Καλημέρα, με λένε Θεοφάνη και σήμερα θα σας δείξω πώς να χτίζετε ένα σπίτι με φυσική δόμηση. Πάμε να δούμε. Φυσική δόμηση λοιπόν. Φυσική δόμηση έχει να κάνει με να χτίσεις το σπίτι, έτσι, με υλικά που βρίσκεις στη φύση. Όπως βλέπουμε εδώ έχουμε ένα μείγμα ήδη έτοιμο, το οποίο είναι χώμα, άχυρο και λίγο ροκανίδι θα βάλουμε, λίγο νερό, τα ανακατεύουμε, τα ζυμώνουμε και πάμε να δούμε πώς το κάνουμε. Κόβουμε τα χόρτα μας, που είναι ξερά. Αυτά τα χόρτα μας βοηθάνε επειδή είναι ξερά και κάπως μακριά. Αυτό όταν θα ζυμωθεί μετά δένει την λάσπη μας και δεν χύνεται. Αφενός και αφετέρου ρουφάει την υγρασία. Όταν μετά θα στεγνώσει αυτό, επειδή το νερό κάπως πρέπει να φύγει, άμα δεν υπάρχουν αυτά, τότε θα κάνει ρογμές και θα σπάσει. Αλλά με τα χόρτα που είναι έτσι ξερά, θα το ρουφήξουν τα χόρτα και θα είναι μια χαρά. Και επίσης και το ροκανίδι βοηθάει ακριβώς αυτό το πράγμα. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να κάνεις ένα πράγμα. Σίγουρα εγώ το κάνω έτσι. Ρίχνω λίγο, όπως βλέπετε, λίγο άχυρο, έτσι μια στρώση. Τελεία. Και λίγο χωματάκι από πάνω, έτσι ψηλό. Το πλώνω και λίγο, έτσι εδώ. Έτσι. Ουχα. Δεν θέλω την πέτρα, μ' αρέσει. Σε αυτή τη βάση θα βάλω και λίγο ροκανίδι και ένα εργοστάσιο εδώ ξυλίας κοντά και πάω και μου δίνουν οι άνθρωποι να είναι καλά. Λίγο ροκανίδι. Μπορούμε να βγάζουμε εκεί τις πέτρες μας. Αυτή η τεχνική είναι πολύ διαδεδομένη με τη λάσπη, ενώ που χτίζεις με τη λάσπη, είναι πολύ διαδεδομένη σαν cob. Άμα χτυπήσετε cob houses, C-O-B, θα βρείτε σχετικά κάτι τέτοιο. Φυσικά όλα τα χώματα δεν είναι ίδια. Αυτό το συγκεκριμένο χώμα με λίγο άχυρο, λίγο ροκανίδι, νερό και λίγο ανακάτεμα
είναι μια χαρά, δεν θέλει κάτι άλλο. Σφίγγει, το βλέπεις κιόλας, βέβαια το δουλεύεις. Άλλα χώματα θέλουν να βάλεις, ας πούμε, ενδεχομένως λίγο άμμο, έχω δει βάζουν κάποιοι. Ασβέστη έχω δει να βάζουν, ας πούμε, δεν ξέρω τώρα τι χώμα είναι αυτό που θέλει ασβέστη για να κάνει. Και δεν το κάνουν έτσι στο καροτσάκι, απλώνουν μια τέτοια, ένα μουσαμά κάτω, έχουν χώματα άκυρα εκεί, τα πατάνε. Εντάξει, άμα έχεις και άτομα είναι σίγουρα πιο πολύ έτσι φαν, ας πούμε, πιο διασκεδαστικό. Τώρα εγώ που είμαι μόνος μου το κάνω έτσι. Επίσης έχω δει να το κοσκινίζουν για το χώμα, να μην έχει καθόλου πέτρες. Μετά όταν θα το ζυμώσεις δηλαδή και το έχεις κοσκινήσει, θα είναι πιο έτσι, πιο ωραίο, ας πούμε. Θα είναι πιο λίο. Ο τοίχος τώρα, ας πούμε, που θέλουμε να κάνουμε εμείς εδώ, θα είναι πιο λίος. Άμα είναι κοσκινισμένο τώρα, εντάξει, εγώ δεν καίγομαι να είναι τόσο πολύ λίο. Μ' αρέσει και λίγο έτσι να είναι, πώς θα το πω, λίγο ζαγρέ, λίγο έτσι κάπως ενδεχομένως, ναι. Τις βγάλω αυτές τις πέτρες παρόλα αυτά. Τι μου είπα, ναι, τι είναι, μια μεγάλη πέτρα, τέλεια. Τι είναι ρίχνει. Χουιά. Τα ρίχνω έτσι στρώσεις για να μπορώ μετά να τα ανακατεύω πιο εύκολα. Όταν θα το πιάνω έτσι, ας πούμε, να πιάνω και άχυρο, να πιάνω και λίγο ροκανίδι. Και τώρα ήρθε η ώρα να ρίξουμε και λίγο νερό για να γίνει έτσι αυτό το μείγμα. Λοιπόν, να πάρουμε λίγο πιστήρι, χαρά τελεία, εξαιρετικά.
Δεν χρειάζεται πάρα πολύ νερό. Αυτό πρέπει να το πιάσεις για να καταλάβεις πόσο νερό χρειάζεται. Πρέπει να είναι σε μια φάση η οποία να μην χύνεται μεν, αλλά να μην κολλάει και πάρα πολύ στο χέρι. Δηλαδή τώρα αυτό εδώ είναι κάπως υγρό. Θα το ανακατέψω εδώ με λίγο πιο, εδώ που δεν έχει πάει το νερό. Όταν το κάνεις αυτό, ξέρει αυτό πόσο θα κολλήσει. Θα κολλήσει τόσο όσο όταν πέφτει το υγρό στο χώμα, ας πούμε. Εδώ τώρα, ας πούμε, εδώ αυτό είναι το χώμα στεγνό, αυτό είναι υγρό. Άμα είναι αρκετά υγρό αυτό, θα το κάνω έτσι, εδώ, για να πάρει ένα, ας πούμε, παίρνει εδώ τώρα. Και λίγο το ζυμώνεις, έτσι. Και εδώ. Να είναι ένα πράγμα, να μπορεί να δουλεύετε, μην χύνετε. Εδώ αυτό είναι καλό. Πάμε. Δεν αναλύσουμε, θα ξεκινήσουμε. Και τους βαρεθήκα, δεν τους μπορώ, θα ξενυχτήσουμε και να μεθυσούμε. Να τους ξεχάσουμε όλους εδώ. Και το project είναι εδώ πέρα γενικά που είμαι, να το κάνεις όσο πιο ανέξοδα γίνεται και να έχεις μια αυτάρκεια γενικά σε 5-10 πράγματα. Δηλαδή το κάνεις, το υλικό αυτό μετά που θα στεγνώσει είναι πολύ υγιεινό υλικό. Είναι ένα υλικό που έχει την τάση να κρατάει τη θερμοκρασία του στους 18 βαθμούς. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, αυτό από μόνο του είναι ένα μεγάλο συν για ένα σπίτι. Το χειμώνα δηλαδή θα είναι ζεστό από μόνο του. Άμα έχει μείον, ας πούμε, και έχει 18 βαθμούς, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι κάπως πιο ζεστό. Και το καλοκαίρι πιο δροσερό. Τώρα έδειξε πολύ νερό εδώ. Να το κάνω λίγο έτσι. Εδώ τάκ, τάκ. Και να ζυμώνεται. Εδώ να πάλι και αυτό, έτσι. Το ζυμώνεις, ας πούμε, τώρα αυτό που είναι υγρό δεν κάθεται, φεύγει. Αυτό είναι μασίφ, δεν πάει πουθενά. Και πάλι επαναλαμβάνω, έτσι το κάνω εγώ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να κάνεις ένα πράγμα. Και έτσι γίνεται με το συγκεκριμένο χώμα. Με άχυρο, λίγο ροκανίδι, νερό και αυτή τη διαδικασία που σας δείχνω. Οκ. Τέλεια. Εξαιρετικά. Ουχα. Δείτε εδώ. Εδώ αυτά γίνανε χτες, προχτές. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ πέρα. Έχει γίνει πέτρα, έχει γίνει μασίβ. Δεν κουνιέται, δεν πάει πουθενά. Η πέτρα βοηθάει γιατί από την πέτρα περνάει το νερό μέσα, οπότε ό,τι νερό υπάρχει εδώ
για να μην ραγίσει, θα μπει μέσα στην πέτρα και θα πάει εκεί που είναι να πάει. Ξέρει το υλικό τι θα κάνει. Είναι, κατά κάποιο τρόπο είναι ζωντανό αυτό. Ούτε χημικά, ούτε διάφορα περίεργα πράγματα. Απλά όμορφα, ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε και λίγο έξω, γιατί καλό το μέσα. Εντάξει, δεν θα βραχεί, θα μου πεις δεν θα κάνει, είναι φυσιολογικό από ένα σημείο και μετά. Για να δούμε και το έξω. Εδώ λοιπόν εδώ λοιπόν, αυτό είναι το έξω. Τα ακούτε που κάνει. Είναι μασίφ πράγμα, είναι σφιχτό. Δεν πάει πουθενά, δεν κουνιέται. Λοιπόν. Θα φέρουμε και μερικές πετρούλες. Έτσι. Εδώ έχουμε αυτό το κουβά. Χρειάζεται κατά τη διάρκεια να πλένεις λίγο τις πέτρες. Αν θέλεις να βάλεις κάπου λίγο υγρασία ακόμα, μπορείς να το κάνεις. Και θα σας δείξω και ένα μυστικό σε κάποια φάση. Μυστικό τώρα, εντάξει, δεν είναι τα μυστικά του κράτους, αλλά είναι μυστικά, ας πούμε, της εμπειρίας, αν θέλεις να το πούμε έτσι. Αν θέλετε να το πούμε έτσι, βασικά. Λοιπόν, και πάμε. Θέλει να κάνουμε και ένα ξύλινο σκελετό. Όπως βλέπετε εδώ έχω κάνει ένα ξύλινο σκελετό, για να μπορεί κάπου όταν θα είναι υγρό να μην καταρρεύσει, να σταθεί κάπου το τείχος. Όταν θα στεγνώσει μετά δεν έχει θέμα, δεν πάει πουθενά. Το κάνουμε μία από μέσα και σε κάποια φάση και απ' έξω. Να είμαστε κούκλοι. Κάνουμε λίγο έτσι και λιένιτα, έτσι. Αργότερα, εδώ τώρα στο κουβά, ας πούμε, θα πέφτουν, ξέρω εγώ,
από εδώ ότι πέφτει, ξέρω εγώ. Θα πέφτει και λίγο χώμα παρόλα αυτά, το οποίο μετά όταν θα διάσουμε το κουβά θα έχει μείνει, θα έχουν πάει κάτω οι πέτρες στο κουβά και επειδή το χώμα στο νερό πέφτει σιγά σιγά θα μείνει και θα είναι μόνο χώμα, λασπωμένο μεν, χώμα παρόλα αυτά. Και παίρνεις ένα πινελάκι μετά, όπως είναι υγρό, και κάνεις έτσι για να σβήσεις, ας πούμε, αυτές τις τέτοιες, αυτά τα ζαγρέ εδώ, τα πράγματα που προκύπτουν. Εμένα μου αρέσουν βέβαια, αλλά θα το κάνουμε σε κάποια φάση να σας δείξω αργότερα. Ή μπορεί και σε ένα άλλο βίντεο θα δούμε. Προς το παρόν. Μια πέτρα, αυτή η πέτρα μου φαίνεται καλή. Για να δούμε. Εδώ. Πολύ μ' αρέσουν αυτές οι άσπρες οι πέτρες. Πέτρα είναι αυτή. Έτσι, ενδεχομένως. Θέλω να βάλω λίγο λασπική. Και πάμε λίγο έτσι για να κάτσει καλά. Τέλεια. Εξαιρετικά. Ασχολούμαι πολύ με αυτά τα πράγματα, με ό,τι έχει να κάνει με τη φύση γενικά, το πώς μπορείς να είσαι αυτάρκης, αυτό είναι το project κιόλας εδώ πέρα. Και θέλω να δείξω στον κόσμο πώς μπορείς να είσαι αυτάρκης, πώς μπορείς να κάνεις το σπίτι που θέλεις, να είναι ένα υγιεινό σπίτι, ένα καλό σπίτι, ένα γερό σπίτι, χωρίς πολλά, χωρίς χημικά,
πολλοί άνθρωποι παθαίνουν διάφορα τώρα εντάξει, όσο πιο υγιεινά είναι, τόσο πιο καλά είναι. Και αν μπορείς να το κάνεις και όσο πιο ανέξοδα γίνεται, και αυτό είναι πολύ σημαντικό νομίζω, ειδικά στις μέρες μας. Το θέμα είναι θέλει χρόνο, ενέργεια, το κάνεις με αγάπη. Ξέρω αν μπορείτε να διακρίνετε την αγάπη όταν πετάω τη λάσπη πάνω στην πέτρα. Αλλά ναι, το κάνω με αγάπη, αλλιώς δεν θα το έκανα καν. Δεν είμαι σε φάση να κάνω πράγματα ό,τι να είναι, ξέρω εγώ. Έχω περάσει τη φάση που πειραματίζομαι. Εντάξει, με 40 χρονών δεν είμαι κανένας πιτσιρίκος πια. Και συνεχίζουμε έτσι. Λασπούλα. Τώρα που έχει πολύ ζέστη, μην φοβάστε να τα βρέξετε. Στεγνώνουν όλα με τη μία. Εδώ. Λοιπόν, ζούμε και μια πέτρα. Ουχα, για να δούμε τι πέτρες έχουμε. Εξαιρετικές πέτρες. Δεν έχω καμία. Ίσως και μια πιο μεγάλη. Τι γίνεται και εδώ, τέλειο. Λίγο έτσι, αυτή τι είναι εδώ. Δεν μπαίνει. Αράχνης, το κάγκελο. Χαϊά! Εδώ λίγο να τα καθαρίσουμε. Τέλεια. Εδώ. Λοιπόν, μέσα με αυτή τώρα η πέτρα.
Βλέπετε εδώ πέρα είναι, επειδή έχουμε κάνει μια διαδικασία, δεν χύνεται. Αν τα αφήσει θα γίνει όλο χώμα, νερό δηλαδή, αλλά δεν χύνεται. Κρατάει το άχυρο μέσα και το κανίδι του κρατάει και το ζύμωμα φυσικά, έτσι. Σούπερ. Έχουμε εδώ τους μικρούς μας φίλους και τους μεγάλους μας φίλους. Παναγία. Βλέπετε πως προχωράει εδώ η φάση. Θα κάνω και εδώ αυτό εδώ σε κάποια φάση. Όχι τώρα γιατί είχε ανέβει η θερμοκρασία και βάραγε τη 40 εδώ όλο τρέλα. Και ναι, αυτά από μένα προς το παρόν. Γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας για τη φυσική δόμηση, αν θέλετε να δείτε κάτι άλλο, ενδεχομένως πώς σας φάνηκε αυτή η τεχνοτροπία, αν έχετε και εσείς κάποια εμπειρία πάνω στο κομμάτι αυτό της φυσικής δόμησης. Ένα like, μια εγγραφή βοηθάει. Από μένα να είστε καλά, καλή συνέχεια.